χώρο όπου θα βρείτε ένα κουράκι και θα πάρετε μόνο ένα χαρτάκι. Είναι σημαντικό να την καταλαβαίνει η άλλη ομάδα. Πώς το καταλαβαίνεις, γιατί είναι σημείο. Γιατί είναι σημείο. Γιατί είναι καλή. Η ομάδα. Είναι καλύτερη η ομάδα. Έτσι μπράβο. Καμία δεν είναι. Με μεγάλη δύναμη στο άμεση τέρμι, Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Έτσι μπράβο. Προσέξτε. Αμόρε πέρασα από την καρδιά. Να πάει να της πουλήσει τάμπορ τούμπορ λελελε. Να πάει να της πουλήσει το τάμπορ και το τούμπορ. Τα δράχτια πέντε πουλάγε τάμπορ τούμπορ λελελε. Τα δράχτια πέντε πουλάγε. Χορό με τα κορδέλες και μερούκια στην καρούλα και κοπιά. Το γαϊτεράκι από τους φίλους μας στην κάτω τη φορέα. Παρακαλώ τα άρματα. Ευχαριστώ. Ακολουθεί ο Γιάννης και η Κούλα. Σας βλέπω, δεν χάνω επεισόδιο. Και αυτός ο Πασχάλης, Εδώ πέρα ακολουθεί η ομάδα των Αρλεκίνων. Είναι ζωηροί, είναι μικροί, είναι σκανταλιάριδες. Εσείς ο πιο ζωηρό? Όχι. Το φαντάστηκα. Παρακαλώ πάρα πολύ, μικρούς και μεγάλους, λίγο εδώ, το τρακτέρ και από το δημιουργούμενο όχημα, προσοχή τα παιδιά. Στη συνέχεια στην παιδιά έχουμε πάρτι της Μαυροδάφνης και το κάψιμο του Βασιλιά Καρνάβαλου.